Η Ναταλία ήταν στο Δημοτικό Καταφύγιο Σπάρτης. Ζούσε σε άθλιες συνθήκες. Ήταν μέσα στη βρωμιά, με πείνα, χωρίς ανθρώπινη επαφή. Ήταν σε ένα κλουβί με πολλά άλλα σκυλιά και με τα 3 αδέρφια της. Πιθανολογούμε ότι ήταν αδέρφια, γιατί ήταν ίδια ηλικία, μοιάζανε και φαινόντουσαν πολύ δεμένα το ένα με το άλλο. Και ήταν και τα 4 αυτά σκυλάκια ζώα που δεν μπορούσαν σε καμία περίπτωση να διαχειριστούν όλο αυτό που συνέβαινε εκεί. Είχαν πολύ ευαίσθητο ψυχισμό, ήταν πάρα πολύ φοβισμένα. Ίσως από όλα τα σκυλιά που πήραμε από εκεί, αυτά τα 4 να ήταν τα πιο τρομοκρατημένα. Και με τον καιρό σε εμάς άρχισε να ανοίγεται. Από τα 4 αδέρφια δηλαδή, αυτή ήταν από την αρχή που έκανε βήματα, που πλησίαζε, που ανοίχτηκε αρκετά, και σε εκείνη ακριβώς τη φάση θα ήταν ιδανικό να έχει υιοθετηθεί. Αλλά δεν υιοθετήθηκε. Οπότε έμεινε σε εμάς στο καταφύγιο και η όποια κοινωνικοποίηση είχε ξεκινήσει έμεινε αναγκαστικά στάσιμη, γιατί σε ένα καταφύγιο ένα σκύλο σαν την Ναταλία μπορεί να φτάσει μέχρι ένα σημείο. Και εν τω μεταξύ άλλαξε και πάρα πολύ εμφανισιακά. Άσχετο αυτό, αλλά μεγάλωσε, άλλαξε το σώμα της. Δηλαδή, αν δεν την ξέραμε ότι είναι αυτή, μπορεί και να μην την αναγνωρίζαμε αν είχαμε να τη δούμε καιρό. Τέλος πάντων, 1 χρόνο αφού σώθηκε από το κοινοκομείο Σπάρτης, την επιλέξαμε για να συμμετάσχει στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα που έχουμε στις γυναικείες αγροτικές φυλακές Θήβας, που έχουν περάσει πάρα πολλά σκυλιά από εκεί ανά τα χρόνια και ουσιαστικά εκεί κάνουν κάτι σαν προεκπαίδευση. Με τη βοήθεια του εκπαιδευτή πάντα οι κρατούμενες ζουν με τα ζώα και τα εκπαιδεύουν σε κάποια βασικά πράγματα. Αυτό είναι που γίνεται εκεί στις φυλακές. Η Ναταλία ήταν πολύ φοβισμένη όταν πρώτο πήγε. Είτε σε έβλεπε και κρυβόταν, αλλά ταυτόχρονα είχε και τάσεις φυγής. Ήταν ένα σκυλί που ήθελε χρόνο να διαχειριστεί την αλλαγή, τέλος πάντων, και όλο αυτό το νέο περιβάλλον. Πλέον είναι και από το Φεβρουάριο του 2023 και έχει αλλάξει αρκετά, πάντα μέσα στα πλαίσια του χαρακτήρα της, αλλά είναι πολύ κοινωνική με τα άλλα σκυλιά, χαίρεται πάρα πολύ, παίζει μαζί τους, τα πάει πάρα πολύ καλά με τη γάτα που μένει εκεί, είναι πάρα πολύ καλή στο λουρί, της αρέσει να πηγαίνει βόλτα, έχει δεθεί με την κρατούμενη που την εκπαιδεύει φυσικά και με τον Παναγιώτη, τον εκπαιδευτή μας, και γενικά έχει μάθει πάνω κάτω πώς είναι η ζωή σε ένα σπίτι και ουσιαστικά είναι έτοιμη να υιοθετηθεί. Δεν έχει κάτι παραπάνω να μάθει πλέον σε αυτό το πρόγραμμα εκπαίδευσης. Είναι ένα σκυλί το οποίο στην αρχή, όταν πάει σε ένα νέο σπίτι, θα θέλει χρόνο. Θα είναι πολύ σημαντικό να έχει ένα πρόγραμμα και θα είναι πολύ σημαντικό να ξεκινήσουν οι νέοι ιδιοκτήτες από τα απλά πράγματα και να καλύψουν τις βασικές της ανάγκες. Και θα ανοιχτεί με τον καιρό. Και όσο πιο πολύ εμπιστεύεται τους ανθρώπους με τους οποίους μένει, τόσο θα ανοίγεται και πραγματικά έχει πολύ αγάπη να δώσει. Απλά αυτό δεν θα είναι εμφανές από την αρχή. Ωστόσο, αφού έχει περάσει αυτή την προεκπαίδευση ήδη, έχει κάποιες πολύ καλές βάσεις. Δηλαδή θα πηγαίνει βόλτα μια χαρά με λουρί, θα μπορεί να συνεργαστεί, θα ακολουθήσει ένα πρόγραμμα, όποιο πρόγραμμα έχει η οικογένεια, δεν θα δημιουργήσει προβλήματα, αλλά θα είναι μαζεμένη. Και ο χαρακτήρας της δεν θα αλλάξει, δεν θα κάνει στροφή 180 μοιρών ποτέ, αυτό είναι αυτό το σκυλί. Αλλά όπως όλα τα σκυλιά που είναι σαν αυτήν, που είναι πιο μαζεμένα, πιο διστακτικά, πιο φοβικά που λέμε, που δεν έχουν κοινωνικοποιηθεί πολύ σωστά, θα δεθεί πάρα πολύ με τους ανθρώπους που τη φροντίζουν με τον καιρό και πραγματικά θα τους αγαπήσει πάρα πολύ.